Καλησπέρα και από εμάς. Καλησπέρα. Από εδώ ο φίλος μου Σπύρος Γιοτάκης. Από εδώ ο συνεργάτης μου Άγης Μορελάτος. Θα σας μιλήσουμε για το διάλογο με έναυσμα τη μελέτη και την υλοποίηση του πρώτου μας κτηρίου. Είμαστε, όπως είπε και ο Άρης, τελειόφοιτοι φοιτητές, εγώ στην Πάτρα και ο Σπύρος στην Αθήνα. Μένουμε στο Παγκράτη οι δύο, μένουμε κοντά και κάναμε παρέα από το σχέδιο. Είμαστε φίλοι από αρκετά παλιά. Και όλο αυτόν τον καιρό υπήρχε ένα διάλογο μεταξύ μας, υπήρχε μια επικοινωνία. Όλο αυτό ο διάλογο, το θέμα ήταν πώς θα μπορούσαμε. Θέλαμε να δούμε αν μπορείτε να προχωρήσετε παρακάτω. Ναι, και προκηρύχθηκε αυτός ο διαγωνισμός από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για το κέντρο επισκεπτών του νέου κτηρίου της Εθνικής Βιβλιοθήκης και Λυρικής Σκηνής. Και το είδαμε σαν αφορμή για να δούμε αν αυτό το οποίο αγαπάμε και μονοπολεί τις συζητήσεις μας όταν βγαίνουμε, μπορεί να πάρει και μια άλλη διάσταση. Η σκέψη μας είναι ότι η γνώση υπάρχει τη στιγμή που προσπαθείς να τη μεταδώσεις σε κάποιον τρίτο. Τώρα, αυτή τη θέση, εμείς θεωρούμε ότι το κτίριο είναι αποτέλεσμα αυτής της θέσης μας. Και θα προσπαθήσουμε να σας την αιτιολογήσουμε μέσα από τρεις αφηγήσεις. Τρεις τύπους διαλόγου. Ο πρώτος είναι ο διάλογος του κτηρίου με το περιβάλλον του. Το πρώτο πράγμα που κάναμε, όταν μας αποφασίσαμε να πάρουμε μέρος στο διαγωνισμό, ήταν να δούμε τον τόπο στον οποίο κληθήκαμε να επέμβουμε. Αυτό είναι το Φάληρο, περίπου όπως είναι σήμερα. Και σε πρώτο πλάνο είναι το κτίριο του Ρεντζοπιάνου. Το οποίο προσφέρει ένα μεγάλο πάρκο στους κατοίκους της περιοχής, αλλά και γενικότερα της πόλης. Το οποίο θεωρούμε ότι επαναπροσδιορίζει τον τρόπο με τον οποίο οι κάτοικοι βιώνουν το δημόσιο χώρο. Ταυτόχρονα, το κτίριο σχηματίζει ένα τεχνητό λόφο, ο οποίος ξανασυστήνει ουσιαστικά τη σχέση της πόλης με τη θάλασσα. Καθώς η Αθήνα είναι μια παραθαλάσσια πόλη, αλλά ποτέ κανείς κάτοικος δεν τη βιώνει ως τέτοια, δηλαδή, εκτός αν μένεις νότια. Και αυτό που κάναμε ήταν να πάμε λίγο πιο μακριά, να δούμε τα πράγματα από μεγαλύτερη απόσταση ακόμα. Ναι, και παρατηρήσαμε ότι προσπαθήσαμε να δούμε τι συμβαίνει στο αττικό τοπίο. Και το χαρακτηριστικό είναι αυτή η κλειστότητα που δημιουργούν οι λόφοι του. Και τι σημαίνει αυτό για το σημείο της επέμβασης που καλούμαστε να επέμβουμε. Το κτίριο δηλαδή ουσιαστικά θεωρούμε ότι προκαλεί μια μεταβολή σε αυτό το τοπίο. Έναν άλλο τρόπο να δεις το αττικό τοπίο. Και η ιδέα που είχαμε ήταν να κάνουμε ένα στέγαστρο, το οποίο θα ήταν τόσο ένα σημείο παρατήρησης αυτής της μεταβολής που κάνει το καινούριο κτίριο της Εθνικής Βιβλιοθήκης και Λυρικής Σκηνής, όσο και την αναγνώριση του αττικού τοπίου και της τοπογραφίας της Αθήνας. Αυτό το στέγαστρο θέλαμε να δημιουργήσει ένα διάλογο με το κτίριο του Ρέντζο Πιάνο. Βασική πρόθεση ήταν διαφάνεια. Δηλαδή, το τοπίο να περνάει και μέσα στο κτίριο, το μέσα και το έξω να γίνονται ένα. Να καταργηθούν ουσιαστικά αυτά τα περιμετρικά όρια του κτιρίου. Στην επόμενη εικόνα, εδώ βλέπουμε τρεις εικόνες που είναι οι βασικές μας χειρονομίες. Μία πλατφόρμα, η οποία εωρείται πάνω από την κυκλημένη πεζογέφυρα. Αυτό που υπάρχει ανάμεσα, μία διάφανη κατασκευή, η οποία ουσιαστικά είναι ο χώρος χρήσεων του εκθεσιακού κέντρου, ας πούμε. Και μια ραδινή στέγη, η οποία έρχεται να δημιουργήσει τις συνθήκες για παρατήρησης. Κάτι το οποίο έρχεται να γίνει πιο έντονο από την ιδέα της κίνησης. Η οποία είναι μια περιμετρική κίνηση γύρω από τον πυρήνα του κτηρίου και τα εκθέματα. Και κάθε φορά η στροφή στη κίνηση σηματοδοτεί διαφορετικές οπτικές στην τοπογραφία της Αθήνας. Με σκοπό τον προσανατολισμό του επισκέπτη σε σχέση με το σημείο το οποίο βρίσκεται. Όμως το κτίριο δημιουργεί και διαλεκτική σχέση με τους ανθρώπους που το κατοικούν. Δηλαδή, υπάρχουν βράδια στα οποία γεμίζει με κόσμο, στη φωτογραφία είναι ποδηλάτες και συλλειτουργεί με ολόκληρη την πεζογέφυρα. Ή υπάρχουν περιπτώσεις που είναι άδειο ή με λίγους επισκέπτες και είναι ένας χώρος συγκέντρωσης και παρατήρησης του εργοταξίου και των εκθεμάτων. Ουσιαστικά, αυτό το οποίο κάναμε ήταν η πόλη που βιώνουμε καθημερινά. Έχει συνεχή όρια. Σου κόβουν τις κινήσεις, σου κόβουν το βλέμμα. Εμείς θέλαμε ένα χώρο ανοιχτό, ένα χώρο ροϊκό, έναν ελεύθερο χώρο. Όπου η χειρονομία μας δεν ήταν τίποτα άλλο από να δημιουργήσουμε ένα κάδρο που, αν κάποιος αφαιρέσει το ενδιάμεσο, να φανεί αυτό που υπάρχει από πίσω.
Η δεύτερη ανάγνωση αφορά το διαλεκτική που διαμορφώσαμε εμείς με τους ανθρώπους οι οποίοι το κατασκεύασαν και τους ανθρώπους που μας βοήθησαν στην μελέτη εφαρμογής. Αυτή ήταν μια φάση η οποία ήταν αρκετά απαιτητική. Εμείς είχαμε την κεντρική ιδέα, είχαμε την πρόθεση. Οι άνθρωποι αυτοί είχαν την εμπειρία για να μας βοηθήσουν να λύσουμε τα προβλήματα που προέκυπταν στην κατασκευή και να κάνουμε κάποια σχέδια. Όπου το θέμα ήταν να μείνουμε πιστοί στην αρχική ιδέα, ακόμα και στην οικοδομική λεπτομέρεια. Δηλαδή, όταν φτάναμε και στο να δούμε πώς η κολόνα που περιγράφουμε κρατάει μια στέγη η οποία πρέπει να μείνει ξεκάθαρα σαν ένα διάφανο στέγαστρο. Καλά όλα αυτά ήταν στα χαρτιά, αλλά όταν τα πράγματα άρχισαν να γίνονται στην πραγματικότητα, ήταν αρκετά πιο ζόρικα. Εδώ είναι μια εικόνα από την κατασκευή και ουσιαστικά αυτό που συνειδητοποίησαμε είναι ότι είναι εύκολο να λες ότι κολλάω δύο μέταλλα μεταξύ τους, είναι εύκολο να λες ότι εδώ σφίγγω μία βίδα ή κόβω μία λαμαρίνα, αλλά αυτά τα πράγματα θέλουν τεράστια ακρίβεια. Θέλουν να βρίσκεις από πάνω και να μπορείς να δίνεις λύσεις στα προβλήματα που προκύπτουν εκείνη τη στιγμή. Ή ακόμα και όταν περιγράφεις ότι μία λαμαρίνα γίνεται μία σκάλα και αυτή η λαμαρίνα πρέπει να έρθει να ακουμπήσει με ένα ξύλο ή ένα τζάμι. Και τα υλικά έχουν τη δική τους φύση και τα σημεία επαφής είναι πολύ σημαντικά. Είτε αν αυτά είναι πραγματικά σημεία επαφής, είτε πρέπει να αφήσεις απόσταση για να δημιουργήσεις αυτά τα σημεία. Το υλικό που επιλέξαμε από την αρχή ήταν το μέταλλο. Είχαμε στο μυαλό μας μία ελαφριά ανακυκλώσιμη κατασκευή. Αλλά αυτό έχει ορισμένες δυνατότητες. Ναι, η φύση του υλικού είναι πολλές φορές κάτι το οποίο πρέπει να λάβεις υπόψη σου από την αρχή της ιδέας σου. Δηλαδή, όταν εσύ σχεδιάζεις μια γραμμή 18 εκατοστά στο χαρτί, είναι τελείως διαφορετικό όταν το βλέπεις στην πραγματικότητα. Σε αυτή την εικόνα, ας πούμε, είναι η πρώτη χάραξη με σπρέι της γραμμής του σχεδιαστήριου που είναι 18 μέτρα. Και πλέον από εκεί που τη σύγκρινες με το μολύβι σου, πλέον τη συγκρίνεις με το σώμα σου, με το περιβάλλον, τα δέντρα που υπάρχουν γύρω. Και είναι μια αποκαλυπτική στιγμή. Η τρίτη φάση του διαλόγου αφορά τον διάλογο, τη διαλεκτική που έχουμε αναπτύξει εμείς οι δύο μεταξύ μας. Και είναι ουσιαστικά η εκκίνηση όλου αυτού που σας περιγράφουμε. Ο διάλογος αυτός άλλες φορές είναι ήπιος, είναι παραγωγικός, άλλες φορές όχι τόσο. Και... αλλά παραμένει παραγωγικός. Ουσιαστικά αυτό που καλούμαστε να κάνουμε είναι να φέρουμε δύο ανθρώπους διαφορετικούς με διαφορετικά ερεθίσματα, διαφορετικές αναφορές, στο ίδιο κοινό σχεδιαστήριο. Διαφορετικές αναγνώσεις που πρέπει να κάτσεις μαζί με τον άλλον και να ορίσεις βασικές έννοιες που μπορεί να περιγράψεις ως στέγη, αλλά τελικά τι σημαίνει για τον καθένα η στέγη. Και να ορίσεις κάποιες βάσεις για να αρχίσει ένας διάλογος. Και μέσα από τα εργαλεία τα οποία έχουμε μάθει να χειριζόμαστε, όπως είναι οι μακέτες, τα σκίτσα, να μπορέσεις να παράξεις μία ιδέα, αλλά πλέον μία κοινή ιδέα. Σε όλη αυτή τη διαδικασία υπάρχει μια εικόνα, στο μυαλό μας τουλάχιστον, που φτιάχνει το φόντο. Ουσιαστικά είναι από μια ταινία, είναι η ταινία Fitzcarraldo του Werner Herzog, όπου ο πρωταγωνιστής Κλάους Κίνσκι υποδύεται τον Fitzcarraldo. Ένα τρελό εραστή της όπερας. Ο οποίος έχει μια ιδέα, θέλει να πάει στη μέση του Αμαζονίου και να φτιάξει μια όπερα, μια λυρική σκηνή. Για να το πετύχει αυτό, απευθύνεται στην αστική τάξη της εποχής του και ζητάει την οικονομική τους ενίσχυση. Κάτι το οποίο δεν το θεωρούσαν και πολύ καλή ιδέα. Μάλλον δεν ήταν ένα πολύ λογικό εγχείρημα για αυτό. Οπότε, αυτό το οποίο κάνει είναι να πάει στους ηθαγενείς με ένα γραμμόφωνο και να τους βάλει να ακούσουν τη μουσική. Η μουσική αυτή μαγεύει τους ηθαγενείς, οι οποίοι τον βοηθούν κατευθείαν να πραγματοποιήσει το εγχείρημά του. Αυτή είναι η στιγμή, εδώ σε αυτήν την εικόνα, είναι η στιγμή από την ταινία, όπου ο Fitzcarraldo συνειδητοποιεί ότι το όραμά του, αυτό το τρελό όραμα, μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Και εμείς, σαν τρίτοι παρατηρητές, μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε ότι αν έχεις ένα όραμα, αν προσπαθείς να το επικοινωνήσεις, όσο τρελό και να είναι, τελικά μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας.